Μην με αναγκάσουνε ποτέ οι θεοί να διαλέξουν βασιλιά της χώρας. Οι αρχηγό του στρατού. Κάποιον μόνο επειδή κατάγεται από βασιλική γενιά. Ενωμένος μωρέ πρέπει να είναι ο κυβερνήτης. Καθένας μπορεί να Έχει από τη μεριά σου να δεις τι γίνεται. Να λύσουμε τα περίεργα που μας κυκλώνουν. Γιατί είναι αδύνατο και οι δυο να είμαστε σε πλάνη. Σίγουρα κάτι φοβερό συμβαίνει εδώ. Φαίνεται κάνω αστείο δράμο και ντρέπομαι αφάνταστα γι' αυτό. Μπορεί κάποιος να θέλησε να μας περιπέξει. Όμως φάκτο ξόπεσα. Μην δίνει σημασία. Γεια σου λοιπόν. Και μη περιμένεις να σηκώσω μάτια να σε δω. Ύστερα από αυτό που είπα και που δεν θα έπρεπε να το υποστώ. Τα ίδια θα ήθελα να πω κι εγώ σε σένα. Στο μεταξύ πάω να ανταμώσω τον άντρα σου. Τι θα κάνεις για την ιεροτελεστία. Στεφανωθείτε όλοι. Και εσύ Μεντέλαε επίβλεψε κατά της γιορτής και ας αρχίσουν τα σουράβια. Χόρτασε το μάτι μου ομορφιά και η ψυχή μου γλύκα μοναχή. Χόρτασε το μάτι μου ομορφιά και η ψυχή μου γλύκα μοναχή.